Το φάρμακο με το οποίο καταπολεμεί το καρκίνος είναι πολύ εύκολο και οι γιατροί το συναναστρέφονται καθημερινά και το έχουν μπροστά στα μάτια τους. Όπως με τη χάρη του Θεού και εγώ το γνωρίζω. Ο Θεός όμως δεν τους το αποκαλύπτει, γιατί τα τελευταία χρόνια εξαιτίας αυτής της ασθένειας έχει γεμίσει ο παράδεισος. Ο καρκίνος είναι η καλύτερη αρρώστια. Γιατί όμως? Γιατί με τις άλλες αρρώστιες δεν το παίρνεις σοβαρά το ζήτημα. Ελπίζεις ότι θα γιατρευτείς και συνήθως δεν αλλάζεις. Με τον καρκίνο όμως λες ως εδώ ήταν, πάει, τελείωσαν τα ψέματα, τώρα φεύγω. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να σε βοηθήσουν και βρίσκεσαι μόνος μπροστά στο Θεό. Η μόνη ελπίδα που σου μένει, ο Θεός. Γατζώνεις από την ελπίδα αυτή και σώζεσαι. Με την εγχείρηση αυτή του ματιού που μου κάνανε και απέτυχε, με τις κορτιζόνες που μου δώσανε, ένιωθα σαν να γίνεται έκρηξη μέσα στο κρανίο μου και το έκανε κομμάτια. Πονούσα τόσο πολύ, νόμισα πως άκουσε ο Θεός εκείνη την παλιά προσευχή μου και ήτανε καρκίνος, αλλά δεν ήταν. Ξέρεις, την είχα σταματήσει την προσευχή αυτή για τον καρκίνο όταν μια φορά το ανέφερα σε κάποιο δεσπότη και εκείνος με μάλωσε, διότι όπως μου είπε μια τέτοια προσευχή κρύβει εγωισμό. Έτσι που λες, πονούσα δυνατά. Ήταν πολύ ωραία.